Για να μαντέψω. Πρέπει να είσαι αδερφάρα. Φαίνεται τόσο πολύ. Τι να κάνω. Προσπαθώ να μην το δείχνω. Αλλά είναι αδύνατο. Μ' αρέσει να κουνιέμαι και να ξύριζω την κορμάρα. Σκέφτομαι να κάνω αλλαγή φίλου. Νομίζω ότι θα έχω επιτυχία. Τι λες? Αναμφίβολα, έτσι και κατέβεις στη Συγκρού, θα κάνεις πάταγο. Νομίζω ότι γουστάρεις, Λεωνίδα, να με γαμίσεις. Νομίζω ότι θέλεις. Ενώ ξεσκίσεις μέχρι την αλήθεια, παραδέψου το. Θες να με γαμίσεις κι εσύ και οι υπόλοιποι 299. Καλύτερα να πεθάνω παρά να σε γαμίσω. Θα με γαμίσεις να σε ευνοχήσω. Πω, τι πούτρα είσαι εσύ. Κοίτα να δεις, παιδί μου, δεν άμα αδερφές, πώς το λένε, και. Δεν δέχομαι όχι, Λεωνίδα. Θα με γαμίσεις. Θα με ξεσκίσεις. Θέλω να γαμηθώ από ολόκληρο στρατό. Θέλω να χορτάσω πούτσο. Άκου να δεις, μωρέ Λούκρα. Εδώ είναι Σπάρτη. Εδώ δεν άμα δεν θες. Άμα θες να γαμηθείς, να πας στην Αθήνα. Να βρεις αυτούς τους Αθηναίους που γαμάνε αγοράκια. Κατάλαβες, μωρή αδερφάρα.